Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, είδατε την επίκαιρη ερώτηση. Θα έχουμε το χρόνο θα έχουμε τη δυνατότητα μάλλον στο χρόνο που προβλέπεται στην επίκαιρη ερώτηση. Είναι συγκεκριμένο το ζήτημα. Το λέει και ο τίτλος, το αναφέρουμε της επίκαιρης ερώτησης, το λέμε και στο ερώτημα στο τέλος. Ποιες θα είναι οι ενέργειες του Υπουργείου Υγείας ώστε να αντικατασταθεί και μάλιστα κατά τη γνώμη μας οι διαδικασίες θα πρέπει να είναι κατεπίγουσες προκειμένου να αντικατασταθεί ο αξονικός, ο οποίος πριν λίγες μέρες τέθηκε εκτός λειτουργίας η ημέρα εφημερίας. Αποτέλεσμα είχε οι ασθενείς να διακομίζονται στο Πανεπιστημιακό με ό,τι αυτό συνεπάγεται και για τους ίδιους, αφενός κυρίως μάλλον για τους ασθενείς και την επικινδυνότητα που εγκυμονείται σε αυτές τις περιπτώσεις, ανάλογα και το περιστατικό, αλλά καταλαβαίνετε πολύ καλά τη δυσλειτουργία που μπορεί να δημιουργήσει σε ένα νοσοκομείο η έλλειψη ενός εκτός λειτουργία ή η έλλειψη, αν θέλετε, αξονικού τομογράφου, ειδικά σε ένα νοσοκομείο όπως αυτό το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας, το οποίο ήρθε στον Παρόδο, ήταν νοσοκομείο μονοθυματικό, να το πω έτσι, είχε μετατραπεί στις διάφορες φάσεις της πανδημίας σε νοσοκομείο μίας νόσου για COVID περιστατικά. Οπότε καταλαβαίνετε και εσείς και εγώ ως πνευμονολόγοι πολύ περισσότερο ότι η αναγκαιότητα στη διαγνωστική προσπέλαση περιστατικών COVID ή με τη χρήση από την απεικονιστική του αξονικού τομογράφου είναι καθοριστική στο να δεις ή να εκτιμήσεις ή να προβλέψεις, αν θέλετε, και την εξέλιξη ή τη βαρύτητα της νόσου που προκαλεί ο COVID-19, ο ιός. Στο σύντομο ιστορικό θα έχουμε τη δυνατότητα και στη δευτερολογία να πω δύο κουβέντες. Εδώ δεν ήταν κεραυνός εν εθρία. Γνώριζαν πολύ καλά σε όλα τα επίπεδα ευθύνης λειτουργίας του νοσοκομείου, των δομών υγείας, αν θέλετε, σε επίπεδο δηλαδή διοίκησης νοσοκομείων, διοικήσεων θα έλεγα, υγειονομικής περιφέρειας, Υπουργείο και βέβαια εμβόλυμα μπαίνει και η περιφέρεια Θεσσαλίας. Το λέω αυτό γιατί το πρόβλημα είναι γνωστό από το 2000, αν θέλετε, ξεκίνησε μάλλον η διαδικασία, το 2018. Ο αξονικός αυτός αγοράστηκε, ήμουν και εγώ στο νοσοκομείο τότε, λειτουργούσε στο Γενικό Νοσοκομείο, από εκεί προέρχομαι. Λοιπόν, ήταν ένας από τους καλύτερους, τεχνολογικά εννοώ, αξονικούς παγκοσμίως. Αυτό το λέγανε οι προδιαγραφές του κτλ. Τότε, 17 χρόνια μετά, πλέον είναι πεπαλαιωμένο μηχάνημα και μάλιστα είναι από τα ελάχιστα στον κόσμο που έχουν απομείνει και λειτουργούν. Όπως και να έχει, το 2018 ξεκίνησε μια διαδικασία, την περιγράφουμε στην ερώτηση, παραλαμβάνω ακόμα μια φορά. Ξεκίνησε λοιπόν μια διαδικασία με προηγούμενη κυβέρνηση, με προηγούμενους διοικητές, νοσοκομείου, ΥΠΕ κτλ. Να βάγισαν όλα αυτά τα σχέδια. Τα χρηματοδοτικά προγράμματα, εμβόλυμα μπήκε και η περιφέρεια στο τέλος και αυτό ανεστάλλει τέλος πάντων το κονδύλι για λόγους που δεν γνωρίζουμε, αλλά δεν εντάχθηκε ο αξονικός από ό,τι ξέρουμε, από ό,τι γνωρίζουμε, στην πρόσκληση περί ενίσχυσης των νοσοκομείων Θεσσαλίας για την αντιμετώπιση του COVID-19. Φτάνουμε λοιπόν στο 2021, παγώνουν όλες οι διαδικασίες, είμαστε στο 2022, τέλος Γενάρη, τώρα οι ημερομηνίες είναι κοντινές, ή αρχές Φλεβάρη, με έγγραφό της η εταιρεία του υφιστάμενου αξονικού προς το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας, το ενημερώνει ότι 31 Τρίτου, δηλαδή σε ένα μήνα, η σύμβαση που είχε η εταιρεία για την κάλυψη των αναγκών του αξονικού, βλαβών κτλ., αλλά αντίστοιχα και ανταλλακτικών, λύγει με αποτέλεσμα από την 1η στην ουσία Απριλίου και μετά, λόγω παλαιότητας η εταιρεία δεν την ενδιαφέρει πλέον, δεν θα υπάρχουν ανταλλακτικά, άρα τι κάνουμε. Και λοιπόν, απέναντι σε αυτή την κατάσταση, εμείς λέμε ότι θα πρέπει άμεσα το Υπουργείο, βεβαίως η υγειονομική περιφέρεια ή η διοίκηση του νοσοκομείου, σε συνεργασία άμεσα να κινήσουν οι διαδικασίες και σε επίγουσα, κατεπίγουσα θα λέγαμε, κατεύθυνση να προμηθευτεί το Γενικό Νοσοκομείο, το νέο αξονικό και να αντικατασταθεί προφανώς ο παλιός. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι ως πνευμονολόγος και ως τοπικός γιατρός θα ξέρετε να απαντήσω.
το 2019, όταν την διακυβέρνηση την έλαβε η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, το Υπουργείο έκανε μια αντικειμενική καταγραφή της συνολικής κατάστασης του ΕΣΥ με ένα ερωτηματολόγιο που σε εστάλησε όλα τα νοσοκομεία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Λίγο το χέρι σας από... Συγγνώμη. Όσον αφορά το βιατρικό εξοπλισμό, σημαντικό ποσοστό των νοσηλευτικών μονάδων του ΕΣΥ ανέφερε τότε, τον Ιούλιο του 2019, ότι υπήρχε βιατρικός εξοπλισμός εκτός λειτουργίας και επίσης ανέφερε ότι υπήρχε εξοπλισμός χωρίς συμβόλαια συντήρησης. Συγκεκριμένα, το 47,5% των νοσηλευτικών μονάδων ανέφερε ότι υπήρχε βιατρικός εξοπλισμός που βρισκόταν εκτός λειτουργίας, ενώ πολλές νοσηλευτικές μονάδες δήλωσαν ότι ο εξοπλισμός είναι παλιάς τεχνολογίας ή άχρηστος. Οι νοσηλευτικές μονάδες, δε, σε ποσοστό 82%, ανέφεραν ότι δεν διαθέτουν συμβόλαια συντήρησης του εξοπλισμού τους. Η έλλειψη συμβολαίου συντήρησης του εξοπλισμού πιθανόν να ευθυνόταν για ένα τμήμα του εξοπλισμού που ήταν εκτός λειτουργίας. Για το θέμα του αξιονικού τομογράφου, για τη συγκεκριμένη λοιπόν, το ιστορικό το ξέρετε, έγινε μια εξοδικαστική σύμβαση, μια εξοδικαστική συμβιβασμός με μια συγκεκριμένη εταιρεία και αποφασίστηκε να αγοραστεί ένας αξιονικός τομογράφος 32 τομών. Αυτό βγήκε άγονος ο διαγωνισμός και εν συνεχεία ξεκίνησε η διαδικασία του ΕΣΠΟ που αναφέρετε και εσείς. Στο ΕΣΠΑ λοιπόν αυτό που προχώρησε και που δόθηκαν όλες οι διαδικασίες από το Υπουργείο τελικά δεν προχώρησε από την περιφέρεια. Και ξαναρχίσαμε πίσω τις διαδικασίες με την εξοδικαστική διαμάχη και αντί να πάρουμε έναν 32 άτομο που δεν είναι και ενδεδειγμένος, ξεκινάμε να πάρουμε έναν 64 άτομο και είμαστε στις διαδικασίες να ολοκληρώσουμε αυτό το διαγωνισμό. Τώρα όσον αφορά την τελευταία βλάβη, η τελευταία βλάβη έγινε στις 21 Δευτέρου, τώρα του 2022, και επισκευάστηκε και στις 24 Δευτέρου. Άρα ο αξιονικός τομογράφος πράγματι έμεινε τρεις μέρες εκτός λειτουργίας, αλλά τρεις μέρες εκτός λειτουργίας. Αν έχω... Όχι, δεν έχω τελειώσει. Μην αγχώνεστε. Okay, πείτε αυτό που θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι σοβαρά τα θέματα αυτά. Άρα, σας λέω λοιπόν το ιστορικό και ξέρετε κι εσείς την ιστορία με το ΕΣΠΑ που ελπίζαμε ότι θα έχει τελειώσει μέχρι τώρα. Η λύση προκρίνεται λοιπόν για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό με την εταιρεία ώστε να υπάρξει η προμήθεια ενός αξιονικού τομογράφου 64 τομών που νομίζουμε ότι θα είναι σύντομα στο νοσοκομείο. Ευχαριστώ. Εντάξει, άκουσα με προσοχή αυτά που είπε ο Υπουργός. Την καταγραφή όπως είχε ζητήσει το Υπουργείο από τη στιγμή που η Νέα Δημοκρατία ανέλαβε την διακυβέρνηση της χώρας. Έχετε την αποτύπωση. Καλώς. Εντάξει. Το ερώτημα έχει να κάνει με τον αξιονικό. Εδώ υπάρχει ένα, θα πω τη λέξη, τη βάζω σε εισαγωγικά, δεν φωτογραφίζω άτομα. Είναι εγκληματική αμέλεια. Είναι εγκληματικό αυτό που γίνεται. Με συγχωρείτε. Εσείς πώς το κρίνετε. Και ως υπουργός, πολιτικά, αλλά και σε γιατρός. Τέσσερα χρόνια, εδώ και τέσσερα χρόνια μάλλον, το 18, ξεκίνησε, είπα και στην πρωτολογία μου, ξεκίνησε η διαδικασία με τις όποιες παλινοδίες, με τις όποιες αναστολές, ό,τι και αν έχει συμβεί, τέσσερα χρόνια τώρα. Τέσσερα χρόνια, γνωρίζοντας ότι ο αξιονικός αυτός πλέον είναι εκτός ορίων ζωής, ότι έρχεται το τέλος του, πώς αλλιώς να το πω, γνωρίζετε καλά, σε 10 χρόνια περίπου ήταν χοντρικά να το πω έτσι, μια δεκαετία το πολύ του δίνανε διάρκεια λειτουργίας και βέβαια αδιάλειπτης λειτουργίας, γιατί οφείλω να πω ότι είναι ένα από τα νοσοκομεία που έχουν και κίνηση και εφημερεύει και πάει λέγοντας. Τα γνωρίζετε, θα τα πληροφορηθείτε εξάλλου αν θέλετε και σε λεπτομέρειες. Άρα λοιπόν, όταν ξεκίνησαν, εγώ να βάλω και την πινελιά ότι και αργοπορημένα ξεκίνησαν από το 18 οι διαδικασίες. Λοιπόν, δύο κυβερνήσεις, επαναλαμβάνω, τόσοι υπουργοί, τόσοι διοικητές, αυτός ο αξιονικός δεν άλλαξε. Και το ότι έγινε η βλάβη, η βλάβη ακριβώς ανέδειξε όλη αυτή την ιστορία και το τι έχει προηγηθεί. Αλλά δείχνει παράλληλα και αυτό που διατυπώνουμε με το ερώτημά μας και συζητούμε σήμερα εδώ, την αναγκαιότητα άμεσα, κυρία Υπουργέ, όπως και να είναι, εμείς θέλουμε αυτό που ζητούμε, αυτό είναι ποιο. Σε ποιο χρονικό διάστημα, εδώ σήμερα, να δεσμευτείτε πότε θα ανταλλάξει ο αξιονικός. Από τις 31 Μάρτη και μετά, κανένας δεν θα έχει ευθύνη. Όχι εταιρείες, καμία εταιρεία. Και εδώ βγαίνουν και συμπεράσματα.
Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Πώς εντάσσεται και παίρνει έγκριση, για παράδειγμα, λέω όσον αφορά την ένταξη του αξονικού στο πρόγραμμα της περιφέρειας, αυτό που σας είπα προηγουμένως, περί ενίσχυσης των νοσοκομείων της Θεσσαλίας για την αντιμετώπιση των COVID. Εντάχθηκε εκεί, πήρε από το Υπουργείο το 2021, ναι, πήρε την έγκριση σκοπιμότητας και ξαφνικά το Φεβρουάριο, αυτό έγινε τον Ιανουάριο αν δεν κάνω λάθος, το Μάρτιο όμως τελικά η περιφέρεια το απεντάσει. Με αποτέλεσμα τα γνωστά, να φτάσουμε στη βλάβη, να αναδειχθούν όλα αυτά τα ζητήματα. Εδώ υπάρχουν τεράστιες ευθύνες, κυρία Υπουργέ, δεν θέμα προσωπικό, και εδώ νομίζω πρέπει να το αναγνωρίσετε. Και είναι τεράστια η ευθύνη διοικητών, επαναλαμβάνω, νοσοκομείου, περιφερειάρχη, υγειονομικού περιφερειάρχη, αλλά και του περιφερειάρχη Θεσσαλίας. Γιατί όλος αυτός ο μηχανισμός, μαζί με το Υπουργείο Υγείας, όποια κυβέρνηση και αν ήταν, εμπέζουν το λαό και τους εργαζόμενους του νοσοκομείου, το λαό της περιοχής. Τη μία το εντάξανε και μετά απεντάθηκε από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Γιατί θα έμπαινε στα τη Siemens, στον εξοδικαστικό συμβιβασμό με τη Siemens. Έφυγε από εκεί. Μπήκε στο πρόγραμμα αυτό που είπαμε. Πάλι απεντάχθηκε. Και κανένα ενδιαφέρον. Κατά τα άλλα, τα ιδιωτικά κέντρα γύρω-γύρω στη Λάρισα και μέσα στη Λάρισα αξονικών τομογράφων, καλά ανθούνε, καλά κρατούνε, τα κέρδη συνεχίζουν με το αζημίωτο. Άρα λοιπόν, εμείς θέλουμε δέσμευση, κυρία Υπουργέ. Είστε σε θέση να το πείτε αυτό. Ζητούμε δέσμευση. Πότε θα έχει το Γενικό Νοσοκομείο αξονικό, το νέο αξονικό, πότε θα αντικατασταθεί? Γιατί επαναλαμβάνω, τι θα γίνει από τον Απρίλιο, πέστε μακριά από εδώ, αλλά τον Απρίλιο μήνα να χαλάσει ο αξονικός και να μην μπορεί να γίνει, γιατί δεν θα υπάρχουν ανταλλακτικά. Τι θα κάνουν οι ασθενείς, πού θα πάνε, πώς θα γίνεται η διαγνωστική προσπέλαση των περιστατικών των ασθενών και των επιγόντων, αλλά κυρίως των τακτικών, μέσω του πανεπιστημιακού? Λοιπόν, θα περιμένω μια απάντηση συγκεκριμένη, κυρία Υπουργέ. Κύριε Λαμπρούλη, σας υπόσχομαι θα κάνουμε το καλύτερο δυνατόν για να είναι πολύ σύντομα και αυτό προσπαθούμε. Βέβαια, πρέπει να σας πω ότι είστε ο καλύτερος υποστηρικτής των ΣΔΙΤ και των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου, γιατί όπως δείχνετε, το δημόσιο σύστημα δεν δουλεύει καλά. Και πρέπει να βρούμε τρόπους να το κάνουμε να δουλεύει καλύτερα. Λυπάμαι που θα σας το λέω, αλλά αυτό είναι. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι αντίστοιχα σε νοσοκομεία που είναι νομικό. Σας άκουσα, κύριε Λαμπρούλη. Σας άκουσα, κύριε Λαμπρούλη, τώρα πρέπει να ακούσετε εσείς εμένα. Λοιπόν, το νοσοκομείο έχει ήδη προγραμματίσει και το Υπουργείο να πάρει έναν 64ατομο που θα είναι άμεσα διαθέσιμος. Να σας πω ότι στο Σωτηρία αποκτήθηκε πρόσφατα ένας πάρα πολύ σύγχρονος αξονικός τομογράφος και αντικατέστησε έναν δίτομο αξονικό τομογράφο, δύο τομών, που ήταν εκεί από το 2002. Το τέλος της ζωής του ήταν 5 χρόνια πριν. Ίσως πρέπει να βρούμε πιο γρήγορες λύσεις, με πιο γρήγορες διαδικασίες που δεν χαρακτηρίζουν το ελληνικό δημόσιο και πρέπει να τις φτιάξουμε. Και σε αυτό πρέπει να έχω και τη δική σας συνδρομή, γιατί ξέρετε τα πράγματα, γιατί είστε γιατρός, γιατί το έχετε ζήσει το σύστημα. Άρα, εγώ σας υπόσχομαι ότι εμείς ως Υπουργείο Υγείας θα έχετε τον αξονικό τομογράφο, θα τον έχουμε όλοι, γιατί τον θέλουμε στην Ελλάδα και στην πόλη και το θέλουμε σε κάθε νοσοκομείο γρήγορα. Πρέπει επίσης να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να φτιάξουμε το δημόσιο σύστημα υγείας έτσι ώστε να λειτουργεί γρήγορα και αξιόπιστα για όλους τους ασθενείς. Ευχαριστώ πολύ.